Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Χερετάκης Γιώργος Μάριος και είμαι υπεύθυνος επικοινωνίας και δημοσίων σχέσεων της ομάδας των Cubers. Η ομάδα μας, με λίγα λόγια, είναι μια startup που επικεντρώνεται στις μαθησιακές δυσκολίες και προκλήσεις, αυτισμός, δυσλεξία και άλλα πολλά, φέρνοντας σε επαφή γονείς και τα παιδιά αυτών με σχετικές δυσκολίες μεταξύ τους, αλλά και με επιστημονικό εξειδικευμένο προσωπικό, δίνοντας χρήσιμες συμβουλές, μοιράζοντας κοινές εμπειρίες και παρέχοντας υπηρεσίες όπως workshops, webinars, σχολές γονέων και διάφορα άλλα. Το καινούργιο μας project αφορά τα social media και το διαδίκτυο, όπου κάθε εβδομάδα, Παρασκευή συγκεκριμένα το πρωί στις 11, θα έχουμε μία συζήτηση με έναν expert στα θέματα αυτά, αλλά και σε διάφορα άλλα θέματα κοινωνικού ενδιαφέροντος, στον οποίο θα μπορείτε και εσείς ως κοινό να απευθύνετε τις ερωτήσεις σας και την επόμενη εβδομάδα θα σας έρχεται πίσω η απάντηση. Στο ταξίδι μας αυτό σας στέλνουμε συνεπιβάτες μας. Καλή μας αρχή!